σύστημα πιπίλας της Πλασσόν αποδεικνύεται σταθερά εδώ και χρόνια ως σύστημα υψηλής απόδοσης και εγγυάται την αξιόπιστη και αποτελεσματική παροχή νερού στα πτηνά, βοηθώντας έτσι και στην ιδανική αύξηση βάρους. Το σύστημα διαχείρισης νερού λειτουργεί ως κεντρικό σημείο ελέγχου για τη διανομή του νερού στον πτηνοτροφικό θάλαμο. Το νερό μπαίνει από την κύρια παροχή της εγκατάστασης ή τις δεξαμενές και στη συνέχεια κατευθύνεται αφού αναμειχθεί με τυχόν πρόσθετα στις γραμμές ίδρευσης. Η διάταξη του συστήματος μπορεί να είναι ή επιτραπέζια ή επιτύχια. Οι πιπίλες τρέχουν κατά το μήκος του θαλάμου και παρέχουν πόσιμο νερό για τα κοτόπουλα από την πρώτη μέρα και καθ' όλη τη διάρκεια της ανάπτυξης. Ο παραγωγός μπορεί να προσαρμόσει τις γραμμές σύμφωνα με το ρυθμό ροής, πίεσης και το ύψος που επιθυμεί κατά τον κύκλο εκτροφής. Το σύστημα ανάρτησης επιτρέπει στον παραγωγό να ελέγχει το ύψος της γραμμής σύμφωνα με το ανάλογο στάδιο ανάπτυξης του πουλιού. Έτσι οι γραμμές είναι πάντα προσβάσιμες για τα κοτόπουλα καθ' όλη τη διάρκεια της εκτροφής. Το σύστημα ανάρτησης έχει κατασκευαστεί για να παρέχει εύκολη πρόσβαση νερού στα κοτόπουλα και για την εύκολη χρήση του από τον παραγωγό. Στο τέλος της παραγωγής, οι γραμμές σηκώνονται ψηλά χρησιμοποιώντας ηλεκτρικό ή χειροκίνητο βίντσι. Έτσι ο καθαρισμός και η απολύμανση μπορούν να γίνουν εύκολα και αποτελεσματικά. Το σύστημα της Πλασσόν Water On Demand Pro είναι ένα κεντρικό σημείο ελέγχου που επιτρέπει ακριβής διαχείριση της πίεσης του νερού σε όλες τις γραμμές ίδρευσης σύμφωνα με τις μεταβαλλόμενες απαιτήσεις των πτηνών τόσο κατά τη διάρκεια ενός 24ωρου κύκλου αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια της εκτροφής. Το αυτόματο σύστημα έκπλησης της Πλασσόν επιτρέπει τον προγραμματισμό και τη διαχείριση του καθαρισμού της γραμμής ίδρευσης. Με πάνω από 50 χρόνια εμπειρίας η Πλασσόν με την ποιότητα, την αξιοπιστία και τις υπηρεσίες που προσφέρει, παρέχει λύσεις για ολόκληρο τον πτηνοτροφικό θάλαμο και εγγυάται την ομαλή και ιδανική λειτουργία του με τα καλύτερα αποτελέσματα.